Γεια σας, γεια σας. Πάμε σήμερα να σας δείξω μία συνταγούλα κεφτεδάκια με πατάτα, τυράκι και αυγά. Θα πάθετε την πλάκα σας. Είναι πεντανόστιμη και πανεύκολη. Πάμε να σας δείξω την συνταγή. Έχω βράσει πατάτες 400 γραμμάρια ακριβώς. Έτσι, θα τις λιώσουμε να γίνουν πουρέ. 20 λεπτά βράζετε, θα τις τσιμπήσετε λιγάκι με ένα πύρουνα και θα δείτε αν είναι έτοιμες. Τέσσερα βουλάκια. Ρίχνουμε στο μείγμα μας, βάζουμε αλάτι, βάζουμε αλάτι, προσοχή γιατί θα χρησιμοποιήσουμε τυρί και αν είναι αλμυρό το τυρί θέλει λίγο προσοχή, πιπέρι, ωραία. 300 γραμμάρια τυρί που λιώνει. Εγώ έχω επιλέξει να βάλω γραβιέρα Κρήτης. 100 γραμμάρια μπέικον ψιλοκομμένο. Μαϊντανό. Ανακατεύουμε. Μπορείτε και με το χέρι να τα ανακατέψετε, δηλαδή να το ζυμώσετε. Λοιπόν, μπορείτε να το βάλετε και στο φούρνο, αλλά μπορούν να γίνουν και τηγανιτά. Έτσι, και στις δύο περιπτώσεις θα πρέπει να μου το αλευρώσετε με καλαμποκάλευρο. Έτσι, να ξέρετε, να σας πω και ένα μυστικό, ότι οι περισσότερες ταβέρνες για να βγάζουν τραγανούς κεφτέδες, είτε καλαμαράκια είτε οτιδήποτε, βάζουν καλαμποκάλευρο. Έτσι. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, πάμε να πλάσουμε. Και τα κουμπάμε σε καλαμποκάλευρο. Λοιπόν, πάω να φτιάξω εγώ τώρα όλα τα υπόλοιπα. Λοιπόν, τα έχουμε αλευρώσει όλα. Τώρα θα πάρουμε μια τυροκροκέτα, ας την πούμε έτσι, θα τη διορθώσουμε, έτσι. Προσοχή, δεν θέλουμε να έχει σκασίματα, γιατί αν έχει σκασίματα θα φύγει το τυρί από πάνω. Λοιπόν, αυτό θα κάνουμε θα βάλουμε 6 σε κάθε τηγανιά. Θα τα ξαναπεράσουμε άλλη μια φορά από καλαμπόκι. 2, 4, 5. Πάμε και στον τελευταίο. Λοιπόν, ανάβουμε τη φωτιά μας.
όχι πολύ δυνατά. Ξαναπερνάμε από το καλαμποκάλευρο. Θέλουμε να καλύψουμε ό,τι ρογμές υπάρχουν. Και θα αρχίσουμε το τηγάνισμα. Λοιπόν, περιμένουμε να τηγανιστούν, πάμε να τις γυρίσουμε. Κοιτάξτε τι ωραίο χρώμα έχουν πάρει, και σαφένει. Το βγάζουμε. Εδώ κλείνουμε λίγο τη φωτιά, γιατί δεν θέλουμε να πάρει μεγάλη θερμοκρασία. Καλά. Κοιτάξτε. Βλέπετε, έχει κάνει σώμα. Να κρυώσουν λίγο και θα τους ανοίξουμε. Λοιπόν, χαμηλά τη φωτιά τώρα. Αφήνετε να τηγανιστούν καλά από τη μία μεριά, έτσι, για να ξεκολλήσουν. Λοιπόν, αυτή είναι η συνταγή μας. Στην αρχή του βίντεο, και αφού κρυώσουν θα σας ανοίξω κιόλας. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας γιατί είναι δωρεάν. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook, έτσι. Και τη συνταγή όπως πάντα θα την βάλω στο www.magirikesapolapsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας.